Παίξε τώρα με 111 ευρώ μπόνους εγγραφής. winmasters.com.cy. Όλοι οι παίχτες παίζουν εδώ. Στο μέρος του Ντόζη, πιέζει ο Μερκής. Μέσα στην περιοχή ο Πίττας έχει ευκαιρία. Θα κάνει το σούτ 1-0 η Ένωση. Πολύ νωρίς ισοφαρίζει το αποτέλεσμα του πρώτου αγώνα. Ο Γιάννης Πίττας κεραυνοβόλησε τον Ρώμο και έστειλε την μπάλα στην γωνία. Και έτσι έχουμε νέα δεδομένα από εκτέλεση πλαγίου out. Ο Ντόζη, ο Πίττας, δείτε, εντελώς μόνος. Θα κάνει το σούτ και θα στείλει την μπάλα στη γωνία. Δεν μπορούσε ο Ρώμο να αντιδράσει. Γράφοντας το 1-0. Και προσδίδοντας και στον ίδιο τον επαναληπτικό ακόμα μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Να κάνει έτσι πιο εντατικό ζέσταμα. Είναι... Να δούμε τη φάση. Να δούμε τον Μπέζακ στην περιοχή. Έκανε το σούτ, αλλά η μπάλα πήγε απέναντι έξω. Κίνησε από τον Βιντιγκάλ. Ελευθερώθηκε ο Μπέζακ και βρήκε τον Ζαχίτ. Ο Αλονεύτης ζητά μπάλα, θα του την δώσει. Θα πλασάρει και θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Ο Στάθης Αλονεύτης σημειώνει στο 27ο λεπτό αυτό το πολυπόθητο γκολ. Δείτε ξανά την πάσα από τον Βιντιγκάλ, ο Αλονεύτης υποπίεση θα καταφέρει να στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Ήταν δύσκολο τον γκολ παρά το γεγονός ότι ήταν πολύ κοντά στην εστία. Στέλνει λοιπόν την μπάλα στα δίκτυα ο Αλονεύτης και έτσι έχουμε νέα δεδομένα με το ΑΠΟΕΛ να καθίσταται φαβορί για την πρόκριση. Εδώ ξαναβλέπουμε την προσπάθεια από τον Μπέζακ. Έγινε το λάθος, ο Ουντόζη θα σκοράρει. Στο 36ο λεπτό προβάδισμα εκ νέου για την Ένωση, η οποία είναι πάρα πολύ αποτελεσματική. Ο Ουντόζη του δόθηκε μια μοναδική ευκαιρία να σημειώσει ένα από τα πιο εύκολα γκολ στην καριέρα του. Στέλνει την μπάλα στα δίχτυα αξιοποιώντας αυτό το ολέθριο για το ΑΠΟΕΛ σφάλμα του τερματοφύλακα του Ρώμο. Το να μάθουμε ποια ομάδα θα πάρει το εισιτήριο. Το απολύει στην αντεπίθεση. Ο Αλονεύτης έχει μεγάλη ευκαιρία. Ο Κλέιμαν είναι εκτός εστίας. Πήγε πλάγια. Ο Αλονεύτης έκανε το πλασέ. Απέκρουσε ο Κλέιμαν σε κόρνερ. Σχεδόν 5 λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Κοσμάς έβγαλε πολύ ωραία πάσα για τον Ριέρα. Απέναντι κινείται ο Ζάρατε. Ισπανός ψάχνει στήριγμα. Ο Πίττας θα κάνει το σουτ. Πέφτει ο Ρώμο και αποκρούει. Τέλεσε ο Ντεβιτσέτη. Ανεβαίνει ο Ρουέδα. Κάνει την κεφαλιά. Η μπάλα θα περάσει έξω. Πολύ καλή στιγμή για το ΑΠΟΕΛ. Πίττας έκανε άμυνα, αλλά ο Φακινέτη κέρδισε την παρακίνηση στην περιοχή. Γυρίζει πάνω στον Κλέιμαν. Στην κορυφή της επίθεσης ο Πίττας κινείται δεξιά, ο Σερπάκοφ αριστερά. Κολοκούδιας κατεβάζει για τον Πίττα. Με πλάτη θα καταφέρει να βρει τον Ριέρα. Για να δούμε η ένωση. Ο Ριέρα απέναντι, ο Ουντόζη, η απόκρουση του αγώνα από τον Ρώμο. Τέσσερις παίκτες της ένωσης έχουν μείνει μπροστά. Ο Κυριάκου γυρίζει προς τα πίσω. Εδώ γίνεται λάθος και το ΑΠΟΕΛ έχει μεγάλη ευκαιρία με τον Ντεβιτσέτη και τον Βιντιγκάλ δίπλα του να σημειώνει τον γκολ. Το ΑΠΟΕΛ είναι στον μεγάλο τελικό. 2-2 το αποτέλεσμα. Ο Βιντιγκάλ βγάζει και την φανέλα. Σε χρόνο καθυστέρησης. Δείτε από το ξεκίνημα την φάση. Το λάθος που γίνεται, κερδίζει την μπάλα ο Ντεβιτσέτη και δίνει έτοιμο γκολ στον συμπαίκτη του που ακολουθούσε. Και έτσι το ΑΠΟΕΛ φτάνει στην ισοφάριση και σφραγίζει την παρουσία του στον μεγάλο τελικό της 22ης Μαΐου στο Γάσιπι. Αγώνη καλύτερη κουπουνοσελία του διαδικτύου. Winmaster.com.cy. Εμπατουράζει ποιά είναι το πόλους σου. Όλοι οι παίχτες παίζουν εδώ.